Την προηγούμενη ώρα λοιπόν, παιδιά, είδαμε πώς μπορούμε να περιγράψουμε ένα ψηφιακό πολύ απλό σύστημα που στην πραγματικότητα ήταν μία πύλη XOR, ξεκινώντας από τον πίνακα αληθείας και πηγαίνοντας σταδιακά στη λογική συνάρτηση και στο αντίστοιχο κύκλωμα. Θα κάνω ένα παράδειγμα ακόμα λίγο πιο σύνθετο γρήγορα για να δούμε αν ξεκινούσαμε από ένα άλλο σημείο πώς θα μπορούσαμε να πάμε σε άλλο τρόπο περιγραφής. Για παράδειγμα, έστω ότι σας δίνεται μία λογική συνάρτηση με 3 εισόδους χ, ψ, z και έστω ότι σας δίνεται αυτή εδώ η περιγραφή. Θα μπορείτε να συμπεράνετε μάλλον κατευθείαν ότι μπορούμε πρώτα απ' όλα να κάνουμε κάποιο τύπου απλοποίηση εδώ. Τις απλοποιήσεις που μαθαίνατε στο μάθημα των ψηφιακών συστημάτων δεν θα τους κάνω και θα τους αναλύσω πάλι σε αυτό εδώ το μάθημα. Έχουμε λοιπόν μία λογική συνάρτηση εδώ, η οποία θα μπορούσε να βελτιωθεί με την έννοια να κάνουμε απλοποιήσεις. Δεν θα ασχοληθούμε με τις απλοποιήσεις σε αυτό το μάθημα. Αυτό είναι αντικείμενο των ψηφιακών συστημάτων που έχετε ήδη διδαχθεί. Ίσα ίσα που εδώ για να πάω στον άλλο τρόπο περιγραφής που είναι για παράδειγμα ένα κύκλωμα ή ένας πίνακας αληθείας, θα χρειαστεί να κάνω πιο πολύπλοκη λίγο την συνάρτηση. Πρώτα όμως ας πάω από συνάρτηση σε κύκλωμα, γιατί το κύκλωμα είναι πιο απλό να φτιαχτεί με αυτήν εδώ τη μορφή. Τι έχω? Αν βάλω παρενθέσεις για να δείξω την προτεραιότητα των πράξεων, οι πρώτες πράξεις που θα γίνουν επί των εισόδων θα είναι μία AND των 3 εισόδων, χ, ψ, not, z θα πάρει σαν είσοδο, και μία AND των 2 εισόδων που θα πάρει το χ και το ψ σαν είσοδο. Το αποτέλεσμα αυτής της πράξης που είναι η πρώτη παρένθεση με τη δεύτερη πράξη που είναι αυτή η παρένθεση πρέπει να γίνουν OR για να βγει η έξοδος F. Και για να έχω όλες τις μεταβλητές μου, βλέπετε εδώ ότι μόνο την Y χρειάζομαι με αντιστροφή. Οι άλλες δεν χρειάζεται καν να τις αντιστρέψω γιατί δεν παίζουν ρόλο εδώ. Άρα λοιπόν θα μπορούσα να πω χ, ψ, z, το χ είναι εδώ, το ψ είναι εδώ, το ψ το θέλω και με αντιστροφή, τα άλλα δεν τα θέλω με αντιστροφή. Παίρνω λοιπόν για την πρώτη πύλη χ, για την δεύτερη ψ not, για την τρίτη z. Και για την τελευταία πύλη έχω μόνο χ και ψ χωρίς αντιστροφή. Να λοιπόν πως φτιάχτηκε. Έχουμε λοιπόν σχεδιάσει το κύκλωμά μας χρησιμοποιώντας κατευθείαν την απεικόνιση σε λογική συνάρτηση, αυτό εδώ του πράγματος. Και τώρα, για να φτιάξω πίνακα αληθείας, θα δείτε ότι δεν μπορώ να πάω κατευθείαν από εδώ, με έναν συστηματοποιημένο τρόπο. Γιατί? Γιατί από το δεύτερο γινόμενο λείπει μία μεταβλητή εισόδου, το Z. Μπορώ πολύ εύκολα να πάω από λογική συνάρτηση σε πίνακα αληθείας, αρκεί όλα τα γινόμενα να έχουν και τις 3 μεταβλητές μου και να μην λείπει κάποια μεταβλητή από κάποιο από τα γινόμενα. Πώς μπορώ να το κάνω αυτό? Αυτό πολύ απλά μπορεί να γίνει ως εξής. Στον δεύτερο όρο που λείπει το Z, χρησιμοποιώντας μία ιδιότητα της algebra bool, προσθέτω την τρίτη μεταβλητή, πολλαπλασιάζω μάλλον και την τρίτη μεταβλητή ως άθροισμα με τον αντίθετό της. Ξέρετε ότι z συν z not μπουκάνει 1 στην algebra bool. Και το 1 είναι ουδέτερο στοιχείο της πράξης AND, επομένως αφήνει το χ ψ ανεπηρέαστο. Αν κάνω τώρα την επιμεριστική ιδιότητα, θα έχω χ ψ not z συν χ ψ z συν χ ψ z not. Και τώρα έχω 3 γινόμενα που αθροίζονται, που έχουν και τις 3 μεταβλητές μέσα. Άρα δεν είναι κάποιο λειψό από αυτά. Τώρα μπορούμε να πάμε σε πίνακα αληθείας.
Ο πίνακας αληθείας θα έχει 3 μεταβλητές, χ, και την F σαν έξοδο, και εφόσον έχω 3 μεταβλητές, οι συνδυασμοί που μπορώ να κάνω είναι 2 εις την τρίτη, 8. Κάνω λοιπόν μέτρηση στο διαδικό σύστημα χρησιμοποιώντας 3 bit ουσιαστικά. Καταρχήν θα έχω το συνδυασμό όπου όλα είναι 0. Στη συνέχεια το αντίστοιχο διαδικό ισοδύναμο του 1, του 2, του 3, του 4, του 5, του 6 και του 7. Να οι 8 συνδυασμοί. Και τι πρέπει να βάλω στην έξοδο τώρα, δεδομένου ότι γνωρίζω λογική συνάρτηση? Είναι απλό, παιδιά. Πρώτα απ' όλα πάω στη λογική συνάρτηση και παίρνω κάθε έναν από τους όρους αυτούς εδώ, τα γινόμενα δηλαδή. Και ακολουθώ την αντίστροφη διαδικασία από αυτό που έκανα πριν. Δηλαδή, αν βρω μία μεταβλητή χωρίς αντιστροφή, ψάχνω να βρω τη θέση που αυτή η μεταβλητή έχει 1 στον πίνακα αληθείας. Αν έχει αντιστροφή, ψάχνω να βρω που η δεύτερη μεταβλητή να έχει και αυτή 0 εφόσον έχει αντιστροφή. Και το τρίτο 1. Άρα τι ψάχνω? Ψάχνω τη γραμμή του πίνακα αληθείας όπου έχω 1, 0, 1. Ποια είναι αυτή? Να την. Και σε αυτή την περίπτωση βάζω 1 στην έξοδο για τον πρώτο όρο. Παίρνω το δεύτερο όρο, όπου καμία μεταβλητή δεν έχει αντιστροφή, κατά συνέπεια αντιστοιχεί στο συνδυασμό 1, 1, 1, που είναι ο τελευταίος. Και βάζω έναν άσο στην τελευταία γραμμή. Πάω στον τελευταίο όρο και βλέπω ότι πρέπει να αντιστοιχεί στη γραμμή που είναι το χ1, το ψ1 και το z0. Να το. Όλες οι υπόλοιπες γραμμές του πίνακα αληθείας είναι 0. Να λοιπόν ένας αυτόματος τρόπος ώστε από λογική συνάρτηση να μπορώ να πάω στον πίνακα αληθείας μου. Νομίζω ότι είπα αρκετά εισαγωγικά πράγματα στο πώς χρησιμοποιώντας περιγραφή είτε λογικής συνάρτησης, είτε πίνακα αληθείας, είτε κυκλώματος, μπορώ να πάω σε κάποια άλλη περιγραφή. Το μόνο που δεν έκανα είναι το να πάρω κύκλωμα και να το κάνω κάτι από τα άλλα δύο, αλλά αυτό είναι το λιγότερο συχνά χρησιμοποιούμενο σε αυτό το μάθημα. Επομένως, δεν θα το εξετάσω για οικονομία χρόνου. Και έφτασε η ώρα να δούμε το πρώτο παράδειγμα VHDL. Θα χρησιμοποιήσω την περιγραφή που έχω από αυτό εδώ το παράδειγμα που μόλις σας έκανα για να γράψω κώδικα σε VHDL. Φυσικά το πρώτο που πρέπει να συνειδητοποιήσετε λίγο και να εξασκηθείτε είναι μια βασική δομή. Ποια είναι τα βασικά στοιχεία ενός κώδικα σε VHDL. Θα τα δούμε στην πράξη. Αυτά φτιάχνοντας ένα-ένα τις απαραίτητες δομές. Παρότι θα ξεκινήσω κατευθείαν με τη δήλωση του entity όπως ονομάζεται, σε πιο προχωρημένα παραδείγματα θα δούμε ότι μέσα στο αρχείο που βάζουμε τον κώδικά μας, αν χρειαζόμαστε κάποιες βιβλιοθήκες, πρέπει να δηλώσουμε αυτές τις βιβλιοθήκες. Για το πρώτο παράδειγμα που θα κάνουμε δεν χρειάζονται βιβλιοθήκες, γι' αυτό το λόγο δεν τις χρησιμοποιώ. Άρα, μπαίνω κατευθείαν στον ορισμό του entity. Για δείτε λοιπόν αυτό που θα γράψω καταρχάς. Για δείτε λοιπόν πρώτα αυτή τη δήλωση, να δούμε από ποια στοιχεία αποτελείται. Πρώτα απ' όλα, η βασική δομική περιγραφή μιας VHD, ενός κυκλώματος μάλλον, αποτελείται από το entity και το architecture που θα δούμε στη συνέχεια. Στο entity δηλώνουμε ουσιαστικά ποιες εισόδους και ποιες εξόδους έχει το σύστημά μας. Άρα έχει δηλωτική αξία μόνο αυτή η περιγραφή του entity και όχι η περιγραφή συμπεριφοράς ή του πώς είναι συνδεδεμένα κάποια κυκλώματα. Παρατηρήστε ότι στο παράδειγμα αυτό που έχω γράψει χρησιμοποιώ για μερικές λέξεις κεφαλαία και για μερικές μικρά γράμματα. Τα κεφαλαία γράμματα χρησιμοποιούνται μόνο
για να περιγράψω, όχι μόνο, το κάνω σαν σύμβαση εδώ πέρα, δεν είναι λάθος αν το entity το έγραφα και με μικρά γράμματα, δεν θα σας χτυπήσει λάθος, όμως το γράφω με αυτή τη σύμβαση για να καταλάβετε ποιες λέξεις είναι δεσμευμένες και ποιες είναι ονόματα που μπορώ να βάλω ό,τι θέλω εγώ. Τα κεφαλαία γράμματα είναι δεσμευμένες λέξεις, τα μικρά γράμματα είναι ονόματα που θα μπορούσα να βάλω ό,τι θέλω εγώ. Το entity λοιπόν με το οποίο ξεκινάει η δήλωσή μου, που είναι δεσμευμένη λέξη, ακολουθείται από ένα κενό, φαίνονται ελπίζω τα κενά, αν δεν είναι σε προφανή έτσι σημείο θα το δείτε μέσα από τις σημειώσεις και θα καταλάβετε πραγματικά που χρειάζονται τα κενά ή όχι. Ακολουθεί λοιπόν ένα κενό για να χωρίσουμε το δεύτερο όνομα που είναι το όνομα του entity μου. Εγώ εδώ ονομάζω example 1. Θα μπορούσα να το πω πολυπλέκτης 3 σε 2. Δεν υπάρχει τέτοιος πολυπλέκτης, αυτό ήταν ένα φανταστικό όνομα. Θα μπορούσα να το πω Παναγιώτης, θα μπορούσα να το πω Γιώργος. Ακολουθεί μετά το κενό άλλη δεσμευμένη λέξη που είναι το is, που πρέπει να τη βάζουμε πάντα σε αυτή τη θέση. Ακολουθεί στη συνέχεια άλλη δεσμευμένη λέξη που είναι η δήλωση του port. Και το port ακολουθείται είτε με είτε χωρίς κενό από άνοιγμα παρένθεσης. Μεταξύ των παρενθέσεων που αντιστοιχούν στο port, δηλώνουμε τις εισόδους και τις εξόδους του κυκλώματος που θέλουμε να περιγράψουμε. Εδώ, όπως βλέπετε νωρίτερα, είχα 3 εισόδους, χύψη z, θα μπορούσα να τις γράψω σε μία γραμμή την κάθε μία, για παράδειγμα, αν θέλω να βάλω και σχόλιο από δίπλα, σε κάθε γραμμή για να πω τι κάνει κάθε μεταβλητή μου, ή, όπως τα έχω εδώ για οικονομία χώρου, να τις συνδυάσω στην ίδια γραμμή, εάν και εφόσον είναι ίδιου τύπου οι μεταβλητές. Υπάρχει άνω κάτω τελεία μετά τη δήλωση των μεταβλητών, ελπίζω να φαίνεται. Και στη συνέχεια αυτό που ακολουθεί είναι πρώτα απ' όλα η δεσμευμένη λέξη που δείχνει αν η μεταβλητή μου είναι είσοδος ή έξοδος. Βάζοντας in σημαίνει ότι αναφέρομαι σε εισόδους του κυκλώματος. Βάζοντας out σημαίνει ότι αναφέρομαι σε εξόδους. Μετά την δήλωση κατεύθυνσης ακολουθεί ο τύπος. Μόνο για σήμερα, σαν πρώτο παράδειγμα, χρησιμοποιώ τον τύπο bit. Το bit, όπως μπορεί να φανταστείτε, έχει 2 καταστάσεις μόνο, 0 ή 1. Όμως σε πραγματικά κυκλώματα, όπως θα δούμε στην επόμενη εβδομάδα, δεν αρκεί μόνο το 0 και το 1 για να περιγράψουμε πραγματικές συνθήκες στις οποίες μπορεί ή πραγματικές καταστάσεις στις οποίες μπορεί να βρεθεί ένα σήμα. Για παράδειγμα, φανταστείτε ότι ένα καλώδιο λόγω κακού σχεδιασμού ή λόγω ηθελημένου σχεδιασμού αποσυνδέεται από ένα κύκλωμα. Με άλλα λόγια, δεν συνδέεται ούτε με κάποιο άλλο σήμα, ούτε με τη γείωση, ούτε με την τροφοδοσία και βρίσκεται στον αέρα. Σε ποια κατάσταση βρίσκεται αυτό το σήμα, είναι 0 ή 1? Δεν είναι τίποτα από τα δύο, παιδιά. Είναι σε κατάσταση υψηλής εμπέδυσης, όπως λέγεται, δηλαδή ασύνδετο ουσιαστικά, και άρα δεν μου αρκεί ο τύπος bit για να περιγράψει κάτι τέτοιο. Θα δούμε περισσότερα παραδείγματα την επόμενη εβδομάδα όταν θα παραλείψουμε τον τύπο bit και θα πάμε στον τύπο standard logic, που είναι ο βασικός τύπος που χρησιμοποιούμε όταν περιγράφουμε πραγματικά κυκλώματα. Παρατηρήστε εδώ ότι για να χωρίσουμε τις δύο δηλώσεις βάλαμε ερωτηματικό μεταξύ της πρώτης γραμμής και της δεύτερης, όμως η δεύτερη, επειδή είναι και η τελευταία γραμμή, δεν παίρνει ερωτηματικό μετά το bit, κλείνει πρώτα η παρένθεση και μπαίνει ερωτηματικό μετά την παρένθεση. Αυτά είναι κάποιες λεπτομέρειες που θα τα συνηθίσετε στην πορεία. Η δήλωση του entity πρέπει να ολοκληρωθεί με μια δεσμευμένη λέξη end, που ακολουθείται νομίζω προαιρετικά, αλλά καλό είναι να το βάζετε, από το όνομα του entity που μόλις δηλώσαμε. Και ερωτηματικό. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε πει τίποτα για το πώς οδηγείται το F από τις εισόδους. Αυτό γίνεται στο δεύτερο κομμάτι του κώδικα μας, που είναι το architecture. Η λέξη architecture πρέπει να ακολουθείται από ένα άλλο όνομα,
όχι το ίδιο όνομα με το όνομα του entity, γιατί θα μπορούσαμε να έχουμε πολλές εναλλακτικές architecture για το ίδιο entity. Που να είναι, για παράδειγμα, διαφορετικοί τρόποι περιγραφής και να ενεργοποιούμε διαφορετικών ανάλογα με το τι θέλουμε να δοκιμάσουμε. Έτσι λοιπόν αυτό εδώ θα το πω architecture 1. Ακολουθεί μετά το κενό δεσμευμένη λέξη of. Ποιανού entity architecture αναφέρομαι. Και εδώ πρέπει να ακολουθήσει το όνομα του entity στο οποίο αναφέρεται αυτή η αρχιτεκτονική. Εδώ έχουμε το example 1. Is, πάλι, και από κάτω, παρότι μπορούμε να έχουμε και κάποιες άλλες δηλώσεις που θα τις δούμε σε πιο προχωρημένα παραδείγματα, εδώ στο απλό αυτό παράδειγμα με το οποίο ξεκινάμε, βάζουμε καταρχάς την δεσμευμένη λέξη begin, που σημαίνει ότι τέλωσαν οι δηλώσεις και από κάτω ακολουθεί ο κώδικας της περιγραφής του κυκλώματος. Πριν γράψω εδώ το τι θα υπάρχει μέσα στο begin, θα βάλω και το που κλείνει αυτό εδώ το πράγμα. Η αρχιτεκτονική πρέπει να κλείσει με ένα end και το όνομα του architecture. Και ερωτηματικό. Και εδώ τώρα μεταξύ του begin και του end πρέπει να βάλω τον κώδικα που περιγράφει το κύκλωμά μου. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα που έχω εδώ, δεν μπορώ να γράψω κατευθείαν συν και επί, όπως τα έχω γραμμένα, ούτε την αντιστροφή να την βάλω με την μπάρα πάνω από τη μεταβλητή, αλλά πρέπει να χρησιμοποιήσω τα ονόματα των λογικών πράξεων and, or και not, όπως θα δείτε εδώ. Έρχομαι λοιπόν και λέω, δήλωσα F σαν μεταβλητή εξόδου και ο τύπος καταχώρησης είναι αυτός εδώ, το μικρότερο και το ίσον, ακολουθούμενο από το ίσον. Αυτό βλέπετε οπτικά, φτιάχνει κάτι σαν βέλος. Το βέλος σε πολλές γλώσσες προγραμματισμού ή και σε άλλους τρόπους περιγραφής σημαίνει εκχώρηση τιμής. Έτσι λοιπόν, για να κάνουμε εκχώρηση μιας τιμής στο σήμα F, προσέξτε, ονομάζω σήμα το F και όχι μεταβλητή. Υπάρχουν και μεταβλητές στη VHDL που κάνουν όμως κάποια άλλη δουλειά. Εδώ έτσι όπως έχω χρησιμοποιήσει τα χύψη Z και το F, δουλεύουν ως σήματα, signals στα αγγλικά. Το F λοιπόν με τι ισούται. Ισούται, θα μπορούσα να έχω χρησιμοποιήσει την μορφή αυτή μέσω της οποίας πήγα και έφτιαξα πίνακα λιθίας. Εγώ εδώ, αφού έχω μια πιο απλοποιημένη μορφή, δεν υπάρχει κανένας λόγος στην VHDL να πάω σε κάποια πιο σύνθετη, αφού έχω ήδη κάποια πιο απλοποιημένη. Άρα λοιπόν θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ, την απλοποιημένη μορφή, για οικονομία χώρου. Λέω λοιπόν μέσα στην παρένθεση ότι πρέπει να γίνει end μεταξύ του χ, του ψ not και του z. Λέω λοιπόν χ, ολογράφω στο end και ενώ μεσολαβεί μεταξύ του ονόματος μεταβλητής και του end, πολλές φορές πάτε και τα βάζετε κολλητά, όμως αν βάλετε κολλητά το χ με το end, φτιάχνετε μία λέξη, exand, το οποίο το σύστημα ψάχνει να βρει αν υπάρχει τέτοια μεταβλητή. Δεν μπορεί να ξεχωρίσει τον τελεστή end από το χ. Χρειάζεται κενό λοιπόν οπωσδήποτε εδώ. End λοιπόν. Τι ακολουθεί? Το ψ not. Για να είμαι σίγουρος θα βάλω την αντιστροφή του ψ μέσα σε παρένθεση και θα το γράψω έτσι. Not κενό ψ. Και υπάρχει ακόμα ένα end με το z. Κενό υπάρχει πάλι μεταξύ του end και του z. Και κλείνει η πρώτη παρένθεση. Ο πίνακας αληθείας δεν μας χρειάζεται πλέον. Με τι συνδέεται το πρώτο γινόμενο με το δεύτερο? Με πράξη OR. Ανοίγει η δεύτερη παρένθεση και φτιάχνω το δεύτερο γινόμενο, χ, and, ψ. Και ερωτηματικό στο τέλος. Να το παιδιά το πρώτο πρόγραμμά μας σε VHDL. Αυτός εδώ ο κώδικας δείχνει τα βασικά κομμάτια από τα οποία αποτελείται ο κώδικας σε VHDL. Έχουμε τη δήλωση του entity όπου
διαλέγουμε ποιες είναι είσοδοι, ποιες είναι έξοδοι και τις δηλώνουμε αντίστοιχα. Και έχουμε το κομμάτι της architecture, όπου δηλώνουμε πώς θα οδηγείται η έξοδος σε σχέση με τις εισόδους. Εδώ γνωρίζουμε εκ των προτέρων τη λογική συνάρτηση και γι' αυτό τη βάζουμε κατευθείαν. Αυτός λοιπόν ο τρόπος εδώ, όπου γνωρίζω τις πράξεις, είναι ο δομικός τρόπος περιγραφής τον οποίο έχουμε ορίσει σε προηγούμενο μάθημα. Όχι η περιγραφή συμπεριφοράς του κυκλώματος, γιατί αυτό αντιστοιχεί κατευθείαν σε κύκλωμα. Γι' αυτό τον λέμε δομικό. Το επεκτείνω λίγο αυτό το παράδειγμα και νομίζω ότι ίσως προλάβουμε να κάνουμε και ένα πρώτο, να περάσουμε αυτή την περιγραφή κατευθείαν στο πρώτο εργαλείο που θα δούμε, για να δείτε έτσι πώς μπορούμε να κάνουμε και μια γρήγορη εξομοίωση. Έστω λοιπόν ότι δεν είχαμε μία έξοδο μόνο, αλλά είχαμε και μία δεύτερη έξοδο στο κύκλωμά μου. Και έστω ότι γνωρίζω κατευθείαν ότι για την έξοδο G, αυτή οδηγείται κατευθείαν χ από αυτήν εδώ τη σχέση. Πώς θα μπορούσα να προσθέσω κατευθείαν και τη δεύτερη έξοδό μου στον κώδικα που έχω εδώ? Πρώτα απ' όλα, στις δηλώσεις θα έπρεπε να δηλώσω και το G σαν έξοδο. Ορίστε, πολύ απλά. Εδώ που έχω την περιγραφή, με τον ίδιο ακριβώς τρόπο όπως όρισα το F, μεταφέρω λίγο πιο κάτω το end architecture, θα μπορούσα κατά πλήρη αντιστοιχεία να ορίσω ότι και το G ισούται με χ and not z. Να και το δεύτερο. Γιατί έβαλα και δεύτερη μεταβλητή ήδη, για δεύτερη έξοδο μάλλον ήδη από το πρώτο παράδειγμα το οποίο χρησιμοποιούμε? Η απάντηση είναι ότι με τι ξεκίνησα στο προηγούμενο μάθημα? Με την περιγραφή ότι οι εντολές που βλέπετε να είναι η μία μετά την άλλη, δεν θα πηγαίνει το μυαλό σας ότι εκτελείτε πρώτα μία εντολή και μετά η επόμενη. Η πρώτη σας σκέψη θα είναι τελικά αυτά τα δύο πράγματα που τα έχω σαν δύο εντολές, μήπως εκτελούνται παράλληλα? Και η απάντηση είναι ναι. Ό,τι βάζω μέσα στο architecture με τέτοιου τύπου μορφή, είναι πράγματα που εκτελούνται όχι απλώς παράλληλα, αλλά και συνεχώς. Με άλλα λόγια, συνεχώς η έξοδος F οδηγείται με αυτή τη σχέση, με αυτόν τον συνδυασμό των εισόδων χ ψ z. Αν αλλάξει κάποια στιγμή μια τιμή π.χ. στο z, αυτομάτως ενημερώνεται και το F. Αν αλλάξει κάτι στο χ, αυτομάτως ενημερώνεται και το G. Χρειάζεται να ενημερωθούν και τα δύο? Ταυτόχρονα θα ενημερωθούν και τα δύο. Δεν εκτελείται πρώτα αυτό και μετά αυτό. Αυτά τα πράγματα που βάζω μέσα σε μία αρχιτεκτονική, θα θυμάστε ότι εξ ορισμού είναι πράγματα που εκτελούνται παραλληλά. Για να δούμε λοιπόν τώρα πώς μπορούμε να κάνουμε μία εξομοίωση στο πρώτο εργαλείο το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε σε αυτό το μάθημα, που είναι το Max Plus 2 της Altera. Max Plus 2. Λοιπόν, χωρίς να χρειαστεί να κάνω αναζήτηση. Ανοίγω το Max Plus 2 και κατευθείαν τα πρώτα βήματα θα είναι να ανοίξω έναν text editor και να περάσω τον κώδικα που βλέπετε να έχω βάλει στον πίνακα. Τα βήματα στην ανάπτυξη ενός project σε αυτό το εργαλείο θα τα κάνω γρήγορα σήμερα λόγω και το ότι δεν έχουμε πολύ χρόνο στη διάθεσή μας. Όμως, ειδικά για το εργαλείο Quartus 2 που δεν υπάρχουν ακριβείς οδηγίες στο e-class, θα πάω πολύ αργά τα βήματα ώστε να μπορείτε να σημειώνετε. Εδώ καλό είναι να σημειώνετε, αλλά κι αν δεν προλάβετε κάποια πράγματα, να υπάρχουν κάποιες στοιχειώδεις οδηγίες στο πώς αναπτύσσουμε project και περιγραφές με τη βοήθεια του Max Plus 2. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που κάνουμε
είναι να πάμε στο μενού File, New και να διαλέξουμε Text Editor. Ανοίγει ένας Text Editor στον οποίο μπορώ να περάσω κατευθείαν τον κώδικά μου. Εδώ δεν θα βάλω, για λόγους ταχύτητας, δεν θα τηρήσω το ποια είναι κεφαλαία και ποια είναι μικρά. Θα τα βάλω όλα μικρά και τις δεσμευμένες λέξεις και τα ονόματα. Entity, λοιπόν, example 1 is port χ, ψ, z, άνω κάτω τελεία, in bit. Ερωτηματικό και πάω στην επόμενη γραμμή. F, G, άνω κάτω τελεία, out, bit, κλείνει πρώτα η παρένθεση και μετά βάζω ερωτηματικό. Και μετά end και το όνομα example 1 και ερωτηματικό. Στη συνέχεια, ας μικρύνω λίγο και τα ονόματα. Και στη συνέχεια μπαίνουν οι δύο εντολές. F, εκχώρηση, ανοίγω παρένθεση, χ, end, not, ψ, end, z, κλείνει πρώτη παρένθεση, or, χ, end, y. Να η πρώτη δήλωση. Πάμε για τη δεύτερη. G, έχετε δίκιο. G. Ισούτε με. Χ, and, not, z. Πάει και η δεύτερη. And και η αρχιτεκτονική και να ο κώδικας μου. Στα γρήγορα πέρασα τον κώδικα του πολύ απλού αυτού παραδείγματος. Τι πρέπει να κάνω στη συνέχεια σε αυτό το εργαλείο? Πρέπει να αποθηκεύσω καταρχάς τον κώδικα με κατάληξη VHD για να καταλάβει το σύστημα ότι πρόκειται για κώδικα VHDL, γιατί υποστηρίζει και άλλους τρόπους περιγραφής. Πάω λοιπόν στο File και κάνω Save As. Η default κατάληξη που μου βάζει το σύστημα είναι TDF. Σβήνω το TDF από πάνω και το αντικαθιστώ με VHD, εφόσον πρόκειται για VHD αρχείο. Την κατάληξη αυτή όμως πρέπει να την διορθώσω και από κάτω, εκεί που γράφει Automatic Extension, και να διαλέξω VHD. Κανονικά θα έπρεπε να πάω και στο κατάλληλο φάκελο στον οποίο έχω αποθηκευμένο το project μου. Επειδή αυτό, παιδιά, το εργαλείο είναι παλιό, σας τονίζω για όσους στην εργασία τους ασχοληθούν με αυτό το εργαλείο, ότι πρέπει τον κώδικά σας να τον αποθηκεύσετε σε ένα μονοπάτι, όπου οι κατάλογοι δεν θα έχουν ελληνικά, δεν θα έχουν κενά και περίεργα σύμβολα. Δηλαδή πρέπει να φτιάξετε έναν κατάλογο κάτω από το C, ας πούμε, να το πείτε temp και κατευθείαν εκεί πέρα μέσα να βάλετε τον κωδικά σας για να μην μπερδέψετε με τις αδυναμίες που έχει. Εγώ θα αφήσω ακριβώς κάτω από το C όπου βρίσκεται, εκεί είναι δικός μου και ο υπόλοιπος κώδικας. Μέχρι στιγμής έφτιαξα το αρχείο, δεν έφτιαξα το project. Θα μπορούσα να είχα ξεκινήσει φτιάχνοντας το project. Ένας τρόπος είναι, αφού φτιάξεις τον κώδικά σου, να πεις ότι και το ίδιο το project πρέπει να έχει το όνομα που έχει αυτό εδώ το αρχείο. Ήδη έχω κάνει ένα λάθος, παιδιά, που μου ξέφυγε. Θα πρέπει να θυμάστε ότι το όνομα του entity πρέπει να συμφωνεί με το όνομα του αρχείου και με το όνομα του project. Εγώ εδώ έβαλα όνομα entity example 1 και όνομα αρχείου test VHD. Είτε το όνομα του entity πρέπει να αλλάξω και να το πω test, είτε το όνομα του αρχείου και να το πω example 1. Μάλλον το δεύτερο είναι πιο εύκολο. Μπορώ λοιπόν να πάω και να πω save as, όχι test VHD, αλλά example 1 VHD. Και τώρα είμαι εντάξει. Ακόμα δεν έχω ορίσει το όνομα του project. Ο πιο εύκολος τρόπος να το κάνουμε είναι έχοντας highlighted, τώρα δεν υπάρχει κι άλλο αρχείο ανοιχτό, αλλά μπορεί να ξέρετε ότι μπορεί να έχω μια περιγραφή VHDL που επειδή είναι πολύπλοκη, την έχω σπάσει σε πολλά αρχεία.
Ένα από τα αρχεία πρέπει να έχει το top level entity στην ιεραρχία της σχεδίασης. Από αυτό το top level entity πρέπει να πάρει το όνομα και το ίδιο το project. Εδώ δεν έχω πολλά entities, ένα entity έχω, άρα δεν έχω και πολλές επιλογές. Το όνομα του project πρέπει να είναι απλά example 1. Ο πιο εύκολος τρόπος λοιπόν να το κάνω είναι να πάω στο menu File, Project, η πρώτη επιλογή, και να διαλέξω τη δεύτερη επιλογή από το υπομενού, Set Project to Current File. Επιλέγοντας αυτό, θα δείτε ότι στο πάνω μέρος του παραθύρου έχει εμφανιστεί το όνομα Example 1 και στη θέση του project, ενώ πριν δεν είχε τίποτα. Ονομάσαμε λοιπόν σωστά τώρα το όνομα του entity να συμφωνεί με το όνομα του αρχείου και το όνομα του project. Το επόμενο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε είναι να μεταφράσουμε τον κώδικα ώστε να δούμε μήπως τυπών υπάρχουν κάποια συντακτικά λάθη σε αυτό που γράψαμε. Για να γίνει αυτό, πάμε στο μενού Max Plus 2 και στην επιλογή Compiler. Ο πρώτος compiler που βγαίνει αναφέρεται σε λεπτομερή μετάφραση που λαμβάνει υπόψη του και το για ποιο εξάρτημα FPGA απευθύνεται το κύκλωμά μου και πρόκειται να κατασκευαστεί. Εγώ εδώ, σε αυτό το μάθημα, επειδή δεν θα χρησιμοποιήσουμε υλικό, για όσους ενδιαφέρονται, αν ακολουθείτε το τελευταίο πρόγραμμα σπουδών, υπάρχουν στην πρώτη κατεύθυνση πολλά μαθήματα που θα έχουν πραγματικό hardware δίπλα και στα οποία θα εφαρμόσουμε αυτές τις διαδικασίες. Όσοι δεν είστε από παλιό πρόγραμμα σπουδών και έχετε δικαίωμα να πάρετε τα ενσωματωμένα συστήματα, μπορεί από τα ενσωματωμένα συστήματα να δείτε πραγματικό reconfigurable hardware στο οποίο αυτή τη διαδικασία θα την κάνουμε και θα καταλήξει σε πραγματικό κύκλωμα. Σε αυτό το μάθημα, επειδή απλά θα μιλάμε μόνο για VHDL, δεν χρειάζεται να ληφθεί υπόψη χρονισμός ενός πραγματικού εμπορικού ολοκληρωμένου κυκλώματος. Γι' αυτό τον λόγο, στον compiler θα πάρω και θα προσπαθήσω να έχει επιλεγεί μόνο functional SNF extractor και όχι timing SNF extractor που θα μπορούσε να έχει επιλεγεί. Εφόσον είμαι λοιπόν σε functional SNF extractor, μπορώ να κάνω τη μετάφρασή μου. Βγαίνει ένα μήνυμα 0 errors, 0 warnings. Άρα δεν έτυχε ούτε κατά λάθος να έχει προκύψει κάποιο σφάλμα. Το ερώτημα είναι τώρα και το πιο κρίσιμο με το οποίο θα τελειώσουμε σήμερα, πώς θα δούμε εξομοίωση από αυτό το πράγμα. Ακόμα δεν έχουμε δει σήματα στην είσοδο και τι γίνεται η έξοδος ανάλογα με το τι έχουμε στην είσοδο. Δεν θα εξηγήσω αναλυτικά σήμερα το τι κάνω, θα το δείτε μόνο χονδρικά γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο στη διάθεσή μας. Σε επόμενο παράδειγμα, στις επόμενες ασκήσεις πράξης, θα κάνω πιο αναλυτικά αυτή τη διαδικασία ώστε να σημειώσετε τις λεπτομέρειες. Αυτό λοιπόν που χρειάζεται καταρχάς είναι να πάω πάλι στο μενού Max Plus 2 και να φέρω τον Waveform Editor όπως ονομάζεται. Αυτός είναι ένας editor κύματομορφών. Με άλλα λόγια, με κυματομορφές θα δουλέψω για να καταλάβω αν δουλεύει σωστά το σύστημά μου. Στον Waveform Editor, με δεξίπληκτρο του ποντικού μέσα στο παράθυρό του, διαλέγω Enter Node from SNF και στο νέο παράθυρο που βγαίνει, επιλέγοντας το List, έχω όλες τις μεταβλητές μου, και το HIPCZ στην είσοδο και το GF. Τα μεταφέρω δεξιά με την έννοια ότι τα επιλέγω να εμφανιστούν στον Waveform Editor και εδώ χρειάζονται δύο βήματα που θα τα δούμε, επαναλαμβάνω, αναλυτικότερα στο επόμενο μάθημα, όπου πρέπει να δω πόσους συνδυασμούς θέλω να ελέγξω. Εδώ με 3 μεταβλητές είχαμε δει ότι ο πίνακας αληθείας είχε 8 περιπτώσεις. Η κάθε περίπτωση πόσο θα διαρκεί, το πόσο διαρκεί το ονομάζουμε grid size. Options λοιπόν, grid size, η default τιμή του είναι 100 nanosecond να διαρκεί ο έλεγχος κάθε ενός από τους 8 συνδυασμούς. Άρα για να ελέγξω συνολικά τους 8 επί 100 χρειάζομαι τουλάχιστον 800 nanosecond χρόνο εξομοίωσης. 100 nanosecond ο κάθε συνδυασμός, επί 8 συνδυασμούς επαναλαμβάνω, σύνολο 800 nanosecond διάρκεια εκτέλεσης.
Αφήνω τα 100 στο grid size και επιλέγω end time τα 800 nanosecond. Χρειάζεται ns να γράψω πλήρως τη λέξη για να το πάρει και για να έχω μπροστά μου όλη τη διάρκεια εξομοίωσης κάνω zoom out από αυτό εδώ το εικονίδιο και βλέπω όλα τα 800 nanosecond μπροστά μου. Για να φτιάξω με αυτόματο τρόπο όλους τους 8 συνδυασμούς που είχα στον πίνακα αληθείας και κακώς ίσως τον έσβησα γιατί και γι' αυτό δεν τον έχουμε τώρα στον πίνακα, κάνω κάτι που δεν το εξηγώ αναλυτικά, επαναλαμβάνω, αλλά θα το δούμε πώς ακριβώς επιτυγχάνεται στο επόμενο μάθημα. Πάω στο Z και διαλέγω να μπει ένα ρολόι με αυτή την επιλογή. Στο ψ, κοιτάξτε τι θα βγει. Αν κάνω πάλι την επιλογή του ρολογιού, αλλά αλλάξω το multiply by και το κάνω multiply by 2. Τι παρατηρούμε? Ότι σχηματίστηκε μία κυματομορφή στο ψ με διπλάσια περίοδο από τη στο z. Και το χ, πάλι με τον ίδιο τρόπο, multiply, όχι by 3 αυτή τη φορά, πάω με δυνάμεις του 2. 1, 2, 4. By 4. Και βλέπετε ότι τετραπλάσιας περίοδου σε σχέση με το z ή διπλάσιας σε σχέση με το y σχηματίστηκε κυματομορφή. Γιατί το έκανα, παιδιά, αυτόν τον τρόπο? Θα δείτε ότι αν διαλέξω έτσι να οδηγηθούν οι είσοδοι χ, ψ, z, φτιάχνονται αυτόματα όλοι οι 8 συνδυασμοί που είχα στον πίνακα αληθείας που ήθελα να ελέγξω. Θυμηθείτε ότι στον πίνακα αληθείας για το F, γιατί μιλάω για το F τώρα, το G εντάξει ό,τι βγει θα δούμε, αλλά το F το είχαμε δει και σε επίπεδο πίνακα αληθείας τι έπρεπε να βγάλει. Το F είχε 3 άσους στις 3 τελευταίες θέσεις. Για να δούμε λοιπόν, αν πάω να κάνω εξομοίωση, θα βγει αυτό το αποτέλεσμα για το F που το ελέγξαμε νωρίτερα θεωρητικά? Πρέπει πριν κάνω εξομοίωση, στο μενού File να αποθηκεύσω τις τιμές που έδωσα στο Waveform Editor. Κρατάω την ονομασία που έχει επιλέξει το σύστημα για μένα. Να, το εμφανίστηκε αυτό το όνομα εδώ και τώρα μπορώ πολύ απλά να φέρω τον εξομοιωτή. Βλέπετε ότι αυτομάτως το end time του είναι τα 800 nanosecond που είχα δώσει νωρίτερα, ότι τόσο χρόνο θέλω να διαρκέσει η εξομοίωση και απλά πατάω το start. Έχει γίνει η εξομοίωση και να, παιδιά, πως έχουν οδηγηθεί οι έξοδοι μου, το G και το F. Μένω μόνο στο F για να τελειώσουμε και σας θυμίζω ότι για τους 3 τελευταίους συνδυασμούς, να τι είναι οι 3 τελευταίοι συνδυασμοί, είχα 1 στην έξοδο, στον πίνακα αλήθειας, ενώ για όλους τους προηγούμενους είχα 0. Αν το αντιπαραβάλλετε αυτό που βγάλαμε τώρα με αυτό που έχετε γράψει νωρίτερα στις σημειώσεις σας, θα δείτε ότι το F δουλεύει ακριβώς όπως το είχα περιγράψει θεωρητικά. Η συνέχεια στο επόμενο μάθημα.